σας υποδεχτούμε. Σύμφης και ο Ματαράτσης, Αναστάσης Αφανάτσης και ο αδερφός του Δημητρός Αφανάτσης, Αρχίης Κουτσουράτσης, Παρασκευάς Παπαδοπουλάτσης, Παρασκευάς Παπαδοπουλάτσης, Ματιός Στεφανάτσης και εγώ, Μανούσος Ανδρεάτσης. Ήταν ένας σύλλογος που όμως είχε γνώση και έκανε πράγματα πολλά. Χαρά σε σας να δώσει. Έλα, έλα, χαρά σε σας να δώσει. Το όνομά του Ποσειδών και άξια τα κοπέλια. Σκληρή δουλειά όλοι κάνουμε, πουλάμε όμως και τρέλα. Έλα, έλα, πουλάμε όμως και τρέλα. Ο σύλλογος ο Ποσειδών κοντά όλους σας θέλει. Για να γεννεί όμως αυτό γραφτείτε όλοι μέλη. Έλα, έλα, γραφτείτε όλοι μέλη. Συμβούλιο Τσεβοηθή, πολύ ευχαριστούμε. Όλους εσάς που ήρθατε να φάμε και να πιούμε. Έλα, έλα, να πάμε και να πιούμε. Το πάρτι μας αξέχαστο, σε όλους σας θα μείνει. Και όποιος σας δεν συμφωνεί, γυνάτη να του γίνει. Έλα, έλα, γυνάτη να του γίνει. Καλή σας διασκέδαση. Τελειώνοντας θα πούμε. Σε ένα χορό θα ρίξουμε στο πρόγραμμα πριν μπούμε. Σημείωμα στα όρη. Σημείωμα στα όρη. Από δεν παντρεύεται βοσκό. Καλιά γερό το κορί. Όχου την κοπελιά μου μήνα με το μάτρατζι. Να τσι ξεκαθαρίσω. Θα πρέπει να πουλήσω. Δεν τα πουλώ τα πρόβατα. Στα όρη θα αποδάνω. Γιατί είναι πιο περήφανη. Εκεί στον κόσμο πάνω. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε όλους και να ευχαριστήσουμε επίσης όλους όσους μας βοήθησαν για τη διοργάνωση της απόψινής βραδιάς, τους οποίους και θα δείτε σε διάφορους ρόλους κατά τη διάρκεια της. Χρειάστηκε πολλή δουλειά και πολλή φαντασία από όλους μας, δεδομένου ότι από την παρέα μας φέτος έλειπε ο πρόεδρος μας, ο Γιάννης ο Βαλέσσας. Η απουσία του ήταν ιδιαίτερα αισθητή σε όλους μας καθ' όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας. Και για τον λόγο αυτό θα θέλαμε να μας επιτρέψετε η απόψινή βραδιά να είναι αφιερωμένη σε αυτόν. Η σημερινή λοιπόν βραδιά περιλαμβάνει, εκτός από την παρέα των κριτικών, τα καλλιστεία για την ανάδειξη της Star Ελλάς 2013, την βράβευση της καλύτερης αμφίεσης για έναν ενήλικα και 3 παιδιά, πολλές εκπλήξεις, καθώς επίσης και την καθιερωμένη λαχιοφόρο αγορά για τη στήριξη του συλλόγου μας, η οποία φέτος δεν θα γίνει με τον καθιερωμένο τρόπο. Δεν θα τραβήξουμε δηλαδή λαχνό και δεν θα σας αναρτήσουμε πίνακα με τυχερούς αριθμούς. Αυτομάτως με το άνοιγμα του λαχνού σας θα γνωρίζετε αν έχετε κερδίσει κάποιο δώρο ή όχι, καθώς επίσης και τον αριθμό του δώρου σας, ώστε να απευθυνθείτε στα κορίτσια του συλλόγου την ώρα που θα σας υποδείξουν και να το παραλάβετε. Ο πολιτιστικός σύλλογος προσφέρει ένα ποδήλατο, μία καφετιέρα Dolce Gusto, μία φωτογραφική μηχανή,
και ένα μίξερ multi. Κάθε λαχνός κοστίζει 2 ευρώ. Τα δώρα μας 67. Να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τον Χρύσανθο Παύλο, ο οποίος προσέφερε για την κλήρωσή μας ένα γούνινο παλτοφάν, το οποίο και θα επιλέξετε εσείς από το κατάστημά του. Καθώς επίσης και όλα τα καταστήματα από το Πευκή και την Ιστιαία, που για ακόμη μία φορά μας στήριξαν με τα δώρα τους. Καλή τύχη και καλή σας διασκέδαση! Καλησπέρα. Θα αφιερώσουμε και εμείς αναρχίστρα επειδή μας αφήνει στον Γιάννη τον Βαλέσσα που μας άφησε. Ακόμα κι αν φύγεις για το γύρο του κόσμου, θα σε πάντα δικός μου, θα είμαστε πάντα μαζί και δεν θα μου λείπεις, γιατί θα είναι η ψυχή μου το τραγούδι της ερήμου που θα σ' ακολουθεί. Τα ήσυχα βράδια η Αθήνα θα ανάβει σαν μεγάλο καράβι που θα σε μέσα κι εσύ και δεν θα μου λείπεις, γιατί θα είναι η ψυχή μου το τραγούδι της ερήμου που θα σ' ακολουθεί. Ακόμα κι αν φύγεις για το γύρο του κόσμου, θα σε πάντα δικός μου, θα είμαστε πάντα μαζί και δεν θα μου λείπεις, γιατί θα είναι η ψυχή μου το τραγούδι της ερήμου που θα σ' ακολουθεί. Από πού να αρχίσω, νιώθω πιο ευάλωτη από ποτέ, δεν θα σου δακρύσω κι ούτε είμαι ίδια όπως κάποτε. Να ζήσω έτσι πως ο θάνατος αργός δεν βγαίνει σαν το κλέφτη στο κορμί μου πως έρωτας και εχθρός να με είπες πως δεν έχεις νιώσει με καμία όπως μαζί μου.
Θέλω γέννησα το κλέφτη στο κορμί μου πως έρωτας και εχθρός. Μα με είπες πως δεν έχεις νιώσει με καμιά όπως μαζί μου. Παραμυθιάζομαι, ξέρω πολύ καλά τι θα συμβεί κι ούτε που νοιάζομαι. Θέλω μαζί να μας βρει το πρωί, παραμυθιάζομαι. Μιας νύχτας σου μοιραίνω κι εσύ, από πού να αρχίσω. Νιώθω πιο ευάλωτη από Αφιερωμένο μας και εσένα. Κάποιο βράδυ σου είχα πει πως θέλω να γυρίσω όλο τον κόσμο, όλο τον κόσμο. Εσύ μου γέλασες γλυκά και μου πες το φίλι μου μυρίζει δυόσμο, μυρίζει δυόσμο. Κάποιο βράδυ σου είχα πει πως θέλω να πετάξω σαν πουλί πάνω απ' τον κόσμο. Εσύ ζωγραφίζες πέρα, μου πες το φίλι σου μυρίζει δυόσμο, μυρίζει δυόσμο. Έμεινα εδώ να μην σου λείψει τίποτα κι έμεινα εδώ να μην φοβηθείς, να μην μείνεις μόνη σου κι εγώ στο τίποτα κι έμεινα εδώ να μην μ' αραθείς. Κάποιο βράδυ μου είχες πει πως πρέπει να γεννήθηκα για σένα, μόνο για σένα. Κι εγώ σε πήρα αγκαλιά και χάθηκα στα μάτια σου τα μαγεμένα, τα μαγεμένα. Κάποιο βράδυ μου είχες πει πως δεν μπορείς να ζήσεις μια στιγμή χωρίς εμένα. Εγώ δεν μίλησα ξανά γιατί στα χέρια μου είχα εσένα, μόνο εσένα.
και έμεινα εδώ να μην φοβηθείς, να μην μείνεις μόνη σου κι εγώ στο τίποτα. Και έμεινα εδώ να μην μ' αραθείς, και έμεινα εδώ να μην σου λείψει τίποτα. Και έμεινα εδώ να μην φοβηθείς, να μην μείνεις μόνη σου κι εγώ στο τίποτα. Και έμεινα εδώ να μην μ' αραθείς. Παρακαλώ πολύ τα παιδάκια, επειδή θα χαμηλώσουν τα φώτα, να πλησιάσουν στο τραπέζι τους. Θα ξεκινήσουν τώρα τα καλυστία Star Ελλάς 2013. Παρουσιάστρια της απόψινής βραδιάς, η μοναδική, πανέμορφη Ζέτο Μακριμπούτα. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Καλησπέρα. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στον διαγωνισμό Star Ελλάς 2013. 5 πανέμορφα κορίτσια θα διαγωνιστούν απόψε με την ελπίδα να κάνουν το όνειρό τους για πρόκληση πραγματικότητα. Κοντά μας επίσης θα είναι και η Τριμελής Κριτική Επιτροπή που θα βοηθήσει στην ανάδειξη της Star Ελλάς. Να καλωσορίσουμε τα μέλη της Κριτικής Επιτροπής. Να υποδεχτούμε με ένα χειροκρότημα την Κάτια Δρακουλάκη. Μαζί μας η Καβλένα Βελίκοβα. Και φυσικά από την παρέα της Κριτικής Επιτροπής δεν θα μπορούσε να λείπει ο Γιάννης Πούτσιος. Γεια σου Ζέτα μου. Καλησπέρα Γιάννη. Τι κάνεις? Σε βλέπω να περίπατο. Α, βλέπω δαχτυλίδι. Α, δεν είναι από το Μιχαλάκι Γιάννη. Πρώτα σιγά μου. Όχι ακόμα, αλλά κοντά είμαστε. Πότε? Σύντομα, σύντομα. Να τελειώσουμε και το σπίτι στη Γαλατσόν. Α, στο εξαιρετικό στην Γαλατσόνα. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, μπράβο. Βλέπω όμως και κινίτσα Ζέτα μου. Μίλας τέτοια Γιάννη. 2 μήνες δίαιτα κάνω. Δεν ξέρω τα πρωινά. Όχι, όχι. Τα πρωινάδικα λένε άλλο. Εγώ Όχι είσαι Γιάννη, μια έγκυος. χαρά είμαι, μια χαρά είμαι Γιάννη. Σίγουρα. Να μην ακούτε τέτοια πράγματα. Στο σημείο όμως αυτό Γιάννη μου, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Αρχοντούλα Παπαδοπούλου και την Τασούλα Τσιτούμη που επιμελήθηκαν το μακιγιάζ και το χτένισμα των κοριτσιών. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω το ατελιέ του Παρασκευά Παπαδοπουλάκη που επιμελήθηκε το φόρεμα των κοριτσιών και το δικό μου Γιάννη μου. Στο πρώτο διαγωνιστικό μέρος θα γνωρίσουμε τα κορίτσια μας και θα αξιολογήσουμε την εμφάνισή τους. Η βαθμολογία των κριτών θα αναδείξει τις 3 επικρατέστερες που θα περάσουν στη δεύτερη φάση του διαγωνισμού. Είστε έτοιμοι να γνωρίσουμε τα κορίτσια? Με το νούμερο 1 από τη Θεσσαλονίκη, η Σουλτάνα Κουτσοκλανιώταγλου. Τώρα τι θέλετε? Η βαθμολογία τώρα τι θέλετε? Δεν είναι τη βαθμολογία παρακαλώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Συνεχίζουμε με το νούμερο 2 από την Κρήτη, μαζί μας η Λενιό Κρεματαλάκη. Λενιό, πρώτα θέλω να μου κάνεις μια γύρα ακόμα γιατί δεν σε τα καλά. Μια γύρα ακόμα σε παρακαλώ. Με το νούμερο 3 θα υποδεχτούμε από τη Λάρισσα τη Λέλα Τρέλα. Θέλουμε ακόμα μια Άλλη μια, σε παρακαλώ Λέλα μου, άλλη μια βόλτα. Τα γυαλιά και χωρίς τα γυαλιά. με τα γυαλιά. Να υποδεχτούμε τώρα την διαγωνιζόμενη με το νούμερο 4 από την Κύπρο, μαζί μας η Ρίκα Καριόλακα. Η βαθμολογία σας για τη Ρίκα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ρίκα. Και η τελευταία διαγωνιζόμενη για σήμερα με το νούμερο 5 από την Καρδίτσα, η Παρθένα Τσιμπούκα. Ήθελα να σας πω ότι η Παρθένα είναι σε ενδιαφέρουσα, είναι στο 5. Αλλά παρόλα αυτά δεν έχει καθόλου κυταρίτιδα, μπορείτε να το δείτε. Θα ήθελα να για την Παρθένα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Παρθένα μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με λένε όλα και τα κάνω όλα. Σύμφωνα με τη βαθμολογία λοιπόν της Κριτικής Επιτροπής, οι τρεις επικρατέστερες, οι οποίες θα περάσουν και στη δεύτερη φάση, είναι η Λενιό Κρεματαλάκη, η Λέλα Τρέλα, Θα περάσουμε λοιπόν τώρα στη δεύτερη φάση λοιπόν, του διαγωνισμού, όπου τα τρία κορίτσια μας θα απαντήσουν και σε ερωτήσεις των κριτών. Έτσι θα αξιολογήσουμε και την εμφάνισή τους, μαζί με την εμφάνισή τους και το πνευματικό τους επίπεδο. Κορίτσια, είστε έτοιμες? Έτοιμες. Καλή επιτυχία να σας ευχηθώ. Λοιπόν, την πρώτη ερώτηση θα ήθελα να κάνει η Καβλένα Βελίκοβα προς την Λενιό Κρεματαλάκη. Καλησπέρα, Λενιό. Καλησπέρα. Πώς πιστεύεις πως πρέπει να είναι ο ελληνικός πολιτικός? Ο ιδανικός πολιτικός θα ήθελα να είναι ψηλός, μελαχρινός, με βαριές πλάτες, γραμμένους κυλιακούς και με μεγάλο... Πολιτικό όραμα, φαντάζομαι. Δεν ξέρω αν είναι αυτό, αλλά αν το θέλετε έτσι καλώς. Σε ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Να είστε καλά. Προχωράμε στη δεύτερη ερώτηση.
δεύτερη ερώτηση θα την κάνει ο κύριος Γιάννης Κούτσιος προς την Νέα Τρέλα. Γεια σου, Λένα, τι κάνεις? Καλά είσαι? Δεν σε είδα καλά, μπορείς να κάνεις άλλη μία γύρα? Γιατί, Λένα μου? Δεν έχουμε ήχο, Αζέτα μου, δεν έχουμε ήχο. Άνοιξε το βρε μαλάκα, άνοιξε το. Ανοιχτή είσαι, ανοιχτή. Έχουμε τεχνικό μαλάκα, τι να κάνουμε. Λοιπόν, Λέλα, σήμερα είσαι πολύ καλή τσαχπίνα βλέπω. Βέβαια και από την βαθμολογία θα είδες ότι αν και αυστηρές. Για πες μου τώρα, αν έχεις τη δυνατότητα με ένα μαγικό ραβδάκι να αλλάξεις 3 πράγματα. Ποια θα ήταν αυτά? Δύσκολο να μπάζει. Όχι. Για πες μου. Μπορώ να πάρω τη βοήθεια του κοινού. Όχι. Και το 50. Ούτε. Κάνω μια προσπάθεια. Σκέψου. Πόση ώρα έχω? Ένα λόγος αυτό που του βάλας. Λοιπόν, το σκέφτηκα. Πρώτον, θα ήθελα να έχω πάντα την μπροστά. Γιατί ο τεχνικός, εδώ, γιατί εμείς στη Λάρισα έχουμε ένα σούπερ μάρκετ του Γιώργου του Ανδρέου. Κάθε παλιόποστα μας φέρει κάτι απολυπαντικά και σπάνε τα νύχια μου. Δεν μπορώ. Δεύτερον, θα ήθελα να πάρω λίγους πόντους ύψους από το Λινιό, έτσι κι αλλιώς αυτή άκουστε. Αλλά και εγώ να δώσω λίγους πόντους τσακπινιάς και γοητείας. Ξέρεις εσύ τώρα. Και τρίτον και σοβαροτηρούν, θα ήθελα να δω που λίγοι πόντους στους άντρες στο... Σε μυαλό φαντάζομαι. Έστω. Άλλωστε και εκεί, λήψη είναι. Ευχαριστώ. Θα κάνει η Κάτια Δρακουλάκη προς την Ρίκα Καριόλα. Κάτι που σε ακούμε. Καλησπέρα κύριε. Στις μέρες μας η ισχύς του ίντερνετ είναι πλέον σαφής. Ποια νομίζεις ότι είναι τα πλεονεκτήματα και ποια τα μειονεκτήματα του διαδικτύου? Έλα, δεν είναι δύσκολο. Εμένα το ίντερνετ πολλά με αρέσει. Έχει πολλά πράγματα να βρεις, παπούτσια, κόβες, φορέματα, μόνο που δεν έχει νούμερα. Μπαίνω και στο Facebook. Κάνω γνωριμίες. Αλλά όταν πάω να κάνω το ραντεβού είναι και κλάματα. Χάλια όλοι. Όλοι οι άντρες χάλια. Δεν είναι καλό καθόλου. Ρίκα μου, ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ τα κορίτσια μας. Μετά την ολοκλήρωση και της δεύτερης φάσης η Κριτική Επιτροπή θα μας δώσει τώρα τα αποτελέσματα και για να δούμε ποιο από τα κορίτσια θα είναι η Star Ελλάδας για το 2013. Παρακαλώ το φάκελο. Κορίτσια, είστε έτοιμες? Να σας ευχηθώ για άλλη μια φορά καλή επιτυχία. Star Ελλάς 2013. Επαναλαμβάνω. Star Ελλάς 2013. Η Λέλα Τρέλα. Τι έπαθες, Λέλα μου, τι έπαθες? Αυτή συγκίνηση. Με τρομάζουν τα πόρτα της δημοσιότητας. Όλοι οι δρόμοι, Λέλα μου, θα ανοίξουν μπροστά σου. Όλοι οι δρόμοι. Θα τραγουδήσω κιόλας. Λέλα μου. Ας το καλύτερα. Θα ήθελα η Κριτική Επιτροπή η Κριτική Επιτροπή να προχωρήσει στη στέψη της Star Ελλάς για να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά και την παρουσίαση. Παρακαλώ. Και η Κριτική Επιτροπή, Λέλα μου, με ενημέρωσε ότι σου έχει και ένα επιπλέον δωράκι. Μιας και είχες την τιμή να είσαι στην Αρελά. Ο κύριος Γιάννης, παρακαλώ. Θα πονέσω. Λέλα
Έλα μου, δεν θα ανοίξει το δωράκι μας να δούμε τι έχεις κερδίσει. Δεν τρομάζει κανένας. Έλα μου, Κρήτη, σε παρακαλώ, δύο λόγια να μας πεις για να κλείσουμε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη μαμά μου και τον παπά μου που πήρε το βράδυ σύλληψης, κάνανε ένα τέτοιο κορμί, πλασμένο και έρωτα και παράνομες απολαύσεις. Καθώς σε αυτή τη θέση δεν θα μπορούσα να είμαι χωρίς συνεργάτες. Ευχαριστώ στους συνεργάτες. Μήπως μπορώ να τα αφιερώσω. Βεβαίως, καλά. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παραβρεθήκατε στην απόψινή μας διοργάνωση. Έλα, μισό, περίμενε. Εσύ τύπου εδώ πέρα. Και σου έξω πάρισαν. Κάνε τη συμμετέρα. Δώστε το μικροφωνάκι. Εσύ ποια είσαι? Ποιος είσαι? Μαλάκας, τεχνικός, καλά είπαμε. Εγώ, είναι στο σαμπανάκι. Ποιον θα είναι? Τετάρτη. Το αγάπησα. Μα ήρθε να το κάνω. Που εγώ είμαι ΠΑΕ και εκείνη εκεί πάνω. Γενιόμουν, το κουράδι μου δικό σου θα το κάνεις. Μα θα με βρει να σας καμία. Τα χείλη μου να φτάνει. Και εσύ λέει εκεί πάνω. Αυτό που εγώ παθω πολύ με άνεση το πιάνω. Πάρα πολύ ωραία. Στο καλό, παιδιά, στο καλό. Το μικροφωνάκι να το δίνετε. Εσύ ποιος είσαι? Ποιος, Στεφανάκης. Και ποια είναι? Εγώ, μια κοπελιά εγώ μάλιστα. Την κούκλα από τη Λάρισα. Μάρτης μου εδώ είναι ο Θεός. Τσινίδου, τσιλαχτάρισα. Από τη Λάρισα, τη Λέλα. Τι να σου πω. Ελεκτρητήκα εγώ. Τον ήθελα από πάντα. Μα να με κάνει θέλω στάρ. Να με έχει και λεσάντα. Και αφού είμαι λάτζικο και υπόσχεση θα σβόχω. Στο γλέντι αυτό καπουτσινό, τσιφιτέι θα σβόχω. Όχι. Εσύ ποιος είσαι? Ακούσους, Ανδρεάκης. Και ποια θα είναι? Τη Ρίκα, μαζέτα μου, κριτήκαρος μαθές εγώ. Και Τσίπρια εκείνη, Ταΐρη, πώς θα κάνουμε, κουβέντα πώς θα γίνει. Μα κι αν δεν λέμε και πολλά, δεν θα έχουμε και γκρίνια. Θα ασχοληθούν μαθές αλλιώς και των πιονών τα χίλια. Ρίκα, εσύ τι λες? Αχ, εμπάνισα, πολλά μου αρέσει. Είδα από την αρχή είναι πολύ λίγο κούτσουνος. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Και εδώ κοντεύει να... Α, Παρασκευά μου. Τι κάνεις? Μόνος έμεινες. Το φορεματάκι είναι Παρασκευά. Πολύ ωραίο. Το ξέρω Παρασκευά μου, αλλά βρε Παρασκευά μου. Εσύ, τόσα κορίτσια εδώ. Εγώ δεν έχω τύχει ζέτα μου. Γιατί βρε Παρασκευά? Δεν κατέχεις πράγμα. Πες μας και εμάς βρε Παρασκευά. Γιατί εγώ κριτή μα είδα να το κάνω. Που εγώ είμαι αδελφή, Τσετζίνος, αεροπλάνο. Παρασκευά, τι πράγμα. Πάμε.
see